τα αυτιά μου. Oh, what is Μάμα, raping my κλείσιμο, μάμα. eardrums? Έχεις κάνει revive. What the fuck? You leave. You Δεν κάνω said και με it's ένα an revive. ear rape. Ιδέα. My fucking ears. My Unemployment. fucking ears. Someone revive me, please. Όχι, Μπρο, τα αυτιά μου. έχουν κολλήσει τα χέρια μου. Εγώ... Why is bro holding an Max. imaginary dick? What is raping my Γιατί έλεγε eardrums? Πρέπει να Δηλαδή πες. να σου χέρι the first time, buddy. Ρε μου Ρε τελειώσε. μαλάκα, να πάρω ένα shotgun. Ναι, Ρε μπρο, μαλάκα, κολλήσου, Ταμπούλιο. μπρο. Εντάξει, έχω πίσω 3 με τα shotgun. Τώρα έχεις δέχει. Ναι. Ας πέσα. Δεν έχεις δέχει ποτέ, δεν έχεις δέχει. Έχουμε λίγα sprinklers όμως. Μπρο, βοήθεια, είχε κολλήσει το χέρι μου, μπρο. Oh, I think it was a little bit loud. I had my volume on 1, by the way. Εγώ το έχω στο 10. Μπρο, τα αυτιά μου, έβγαζα τα Ου. το άκουγα από τα ακουστικά μου, by the way, και δεν τα φορούσα τα ακουστικά. I'm just a chill guy with my cola. Εγώ κρατάω το τίποτα. Alex, let me light your dick on fire. Οκ, μπρο. Come here, come here. Γιατί θέλεις να το κάνεις κορτσίστικο, να μπορείς να λες. We do not need any more traps. Μπρο, ποιος έβαλε έτσι τα τράπρα. Βρε, μοιάζει σαν να παίζουμε με τα hitboxes του πάρκου. Σαν αυτό το, πώς το λένε, σαν Το αυτό τι το park? escape room που δεν πρέπει να κομπήσεις τα lasers. Σαν το bank του, πώς το λένε, το bank του τέτοιου ρε. Του Epstein. Τι σκατά έχετε κάνει εδώ κάτω. Oh fuck. Ear rapist. Στο part 2. prison life, στο prison life. Πήγε. Τι στο μπούτσο γίνεται. Δεν καμία έξερα. Yo, who the fuck is fucking our door handle? Α, είναι μια γιαγιά. Oh. Προσκότωσε το skybox. Who the fuck shot the grandma? Προσκότωσε το Who size. shot the skybox guy? Μπρο, ο Resident Soul έκανε shot το skybox. Δεν Bro. παίζουμε Fortnite. Μπρο. Έχω Ναι, 6 shotgun αρκετά. Μπρο, και εγώ έχω πάρει shotgun, αλλά δεν μ' αφήνω να χρησιμοποιήσω επειδή μου κολλήσει τα χέρια. Ερώτηση. 6 shotgun είναι αρκετά. Όχι, Angel, δεν Έτσι, είναι. Οκ. More. Έλα, Angel, make it clap, Angel. What? Το έχω πάρει παραπάνω. Stun gun. Λοιπόν, τώρα έχω Make it 10 do what shotgun. now? Είναι Can you αρκετά. low-key 360 no scope? Low-key πήρα κι άλλα traps επειδή βαριέμαι. Μπρο, βοήθεια. Εγώ σε έκανα. Δεν μ' αφήνει. You're staying there, buddy. More traps. Those are not enough. We do not need more traps. Έλα, πήρα κι άλλα, τον όρι. Επιρώ, έχω 9.000 ευρώ και μπορώ μόνο αυτά να αγοράσω, δεν φταίω εγώ. Hold up, let me close the recording.